Οι αρχιτέκτονες στην περίοδο που ζούμε δεν είναι απλώς θεατές της κρίσης. Υφίστανται και έχουν υποστεί την κρίση με τον πιο έντονο τρόπο. Είμαστε ένα επάγγελμα που έχει πληγεί από μια πολύ μεγάλη ανεργία. Συνάδελφοι οθούνται εκτός επαγγέλματος. Χιλιάδες συνάδελφοι βρίσκονται ανασφάλιστοι. Άρα λοιπόν, καταρχήν έχουμε μία αίσθηση βιωμένη αυτού που ονομάζεται μέτωπο της κρίσης. Ταυτόχρονα έχουμε δει πώς το επάγγελμα του αρχιτέκτονα μέσα σε αυτές τις συνθήκες κρίσης μπαίνει στο περιθώριο, όμως έχουμε δει κιόλας πώς μετασχηματίζεται και καλείται να βρει μέσα από νέες διαδικασίες, μέσα από νέα συλλογικά τολμήματα, το δικό του βηματισμό και να απαντήσει σε αυτές τις προκλήσεις του επίγοντος που ορίζει η σημερινή συνθήκη κρίσης. Ο Σύλλογος Αρχιτεκτώνων ιστορικά ήταν πάντα παρόν στα επίκαιρα ζητήματα της εποχής μας. Έχει συμμετάσχει και έχει στηρίξει ποικίλες δράσεις και με το επιστημονικό του κύρος, αλλά και με την όποια κινηματική δυναμική μπορούσε να προκαλέσει. Και σήμερα θέλουμε να πιστεύουμε ότι εξακολουθεί να είναι παρόν και να ασκεί αυτό το ρόλο. Το εγχείρημα της Βιενάλε μας προβλημάτισε από την πρώτη στιγμή σε σχέση με το πώς θα το μορφοποιήσουμε και ξεκινήσαμε με ένα ευρύ κάλεσμα προς τους συναδέλφους, προς το σύνολο των συναδέλφων να φέρουν τις προτάσεις τους και τις ιδέες τους απαντώντας το ερώτημα που έθετε ο διεθνής επιμελητής, ο Αραβένα, της αναφοράς από το μέτωπο της κρίσης. Σε αυτό το πρώτο στάδιο είχαμε μία συλλογή δεκάδων προτάσεων, όλες με εξαιρετικό ενδιαφέρον, και από εκεί και πέρα χρειάστηκε να σκεφτούμε και να συζητήσουμε τη διαδικασία με την οποία θα προχωρήσουμε. Επιλέξαμε συλλογικά, όχι χωρίς δυσκολίες και πολύ σοβαρούς προβληματισμούς, να μην λειτουργήσουμε ως ένα όργανο κριτών, ούτε να θεσμοθετήσουμε όργανα κριτών, αλλά να υπερβούμε παραδοσιακές διαδικασίες που χωρίζουν τους συναδέλφους σε κριτές και κρινόμενους και να δημιουργήσουμε μία νέα δυναμική όπου όλοι οι συνάδελφοι που πραγματικά ενδιαφέρονταν να συμμετάσχουν σε αυτό το εγχείρημα, να δουλέψουν συλλογικά και να διαμορφώσουν τόσο τη θεματολογία όσο και τις μορφές που θα πάρει αυτή η πρόταση στο χώρο του περιπτέρου στη Βενετία. Ξεκίνησε λοιπόν μια διαδικασία που μέχρι σήμερα πλαισιώθηκε από περισσότερους από 130 συναδέλφους και με διαρκείς συνελεύσεις, οι οποίες στην πρώτη τους φάση ήταν συνελεύσεις συλλογικές με συμμετοχή κατά το δυνατόν και με πολύ μεγάλη μέριμνα γι' αυτό και συναδέλφων από την περιφέρεια και στη συνέχεια με τη δημιουργία ομάδων, υποομάδων δουλειάς οι οποίες βεβαίως τα αναλυτικά και το πώς δούλεψαν είναι εδώ όλοι οι εκλεκτικοί συνάδελφοι και συναδέλφισσες για να σας μιλήσουν για αυτά με λεπτομέρειες. Θεωρούμε ότι αυτό το εγχείρημα υπήρξε εξαιρετικά δημιουργικό, πραγματικά πρωτότυπο και θέτει τα θεμέλια για νέες μορφές συλλογικής λειτουργίας. Γνωρίζουμε πολύ καλά ότι οι αρχιτέκτονες από την ίδια τη δουλειά τους κατέχουν τρόπους συνεργασίας, αλλά ο αριθμός των ανθρώπων που συνεργάστηκαν ήταν πρωτοφανής και αυτό δημιούργησε νέα ποιοτικά δεδομένα. Πιστεύω ότι είχε πολύ μεγάλη σημασία η αιμονή
στην παρουσία των ανθρώπων και όχι στη λογική μιας αντιπροσώπευσης. Αυτό, κατά την άποψή μας, αποτελεί μια σημαντική ποιοτική διαφορά και αυτή την ποιοτική διαφορά θέλουμε να την επεκτείνουμε και στον τρόπο με τον οποίο θα είναι η παρουσία μας στη φετινή Biennale. Η Biennale δεν θα είναι ένα έκθεμα, αλλά θα είναι μια ζωντανή διεργασία που ευελπιστούμε, αν όλα πάνε καλά και ως προς τους οικονομικούς όρους, να είναι μια δυναμική που θα κρατήσει και τους 6 μήνες που η Biennale είναι ανοιχτή. Υπάρχει ο σχεδιασμός να οργανωθούν εκεί πολλαπλές εκδηλώσεις με τις διαφορετικές θεματολογίες που αρχικά και στο γενικό τους πλαίσιο βγήκαν μέσα από τις προτάσεις που έκαναν οι συνάδελφοι και προσπαθώντας να κωδικοποιήσουμε αυτές τις διαφορετικές οπτικές όσα που δόθηκαν ως απάντηση στο τι εννοούμε αναφορά από το μέτωπο της κρίσης. Οι απαντήσεις, οι θεματολογίες αυτές εστιάστηκαν σε ζητήματα όπως το προσφυγικό, η κρίση της πόλης, η κρίση της στέγης, η φαρπαγή γης, το επάγγελμα του αρχιτέκτονα, η ίδια η συνεργατική δυναμική. Αυτά και άλλα πολλά θα αποτελέσουν και τη θεματολογία των εκδηλώσεων που θα γίνουν στη Βενετία και που ευελπιστούμε ότι θα μπορέσουν να συμμετάσχουν όχι μόνο Έλληνες συνάδελφοι, αλλά και συνάδελφοι από άλλες χώρες, είτε καλώντας ανθρώπους από τα περίπτερα που θα βρίσκονται ήδη εκεί, είτε καλώντας και συναδέλφους από τον επιστημονικό χώρο, από διάφορες περιοχές που έχουν κοινά ενδιαφέροντα και προβληματισμούς με εμάς. Πραγματικά νομίζω ότι αυτή η εμπειρία θα μας κάνει όλες και όλους πολύ σοφότερους. Για μένα προσωπικά είναι μεγάλη χαρά ότι τόσοι πολλοί άνθρωποι, απόλυτα αφιλοκερδώς και εθελοντικά, υποστήριξαν αυτό το εγχείρημα χωρίς κανενός είδους διάθεση προσωπικής διάκρισης. Και νομίζω ότι αυτό είναι και η σημαντικότερη υποθήκη μας για το μέλλον και για τα πράγματα που πρόκειται να συνεχίσουμε να κάνουμε. Ευχαριστώ.